Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω για τις βιταμίνες που έχει ανάγκη ο οργανισμός μας για να λειτουργεί όμορφα και ωραία. Καταρχάς, το πρώτο πράγμα είναι που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι ο οργανισμός μας έχει ανάγκη συνολικά 13 βιταμίνες την ημέρα για να λειτουργεί όμορφα. Αυτές οι 13 βιταμίνες χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι οι λιποδιαλυτές βιταμίνες, η άλλη κατηγορία είναι οι υδατοδιαλυτές βιταμίνες. Ας ξεκινήσουμε μιλώντας για τις υδατοδιαλυτές βιταμίνες. Αυτές είναι η βιταμίνη C και βιταμίνες του συμπλέγματος Β, όπως Β1, Β2, Β3, Β6, Β7, Β9 και Β12. Αυτές διαλύονται στο νερό που υπάρχει ήδη στο σώμα μας και απλώνονται ομοιόμορφα. Η υπερκατανάλωση αυτών των βιταμινών συνήθως δεν οδηγεί σε τοξικότητα, διότι αποβάλλονται μέσω των ούρων. Τώρα ας μιλήσουμε για τις λιποδιαλυτές βιταμίνες. Αυτές είναι 4. Είναι η βιταμίνη Α, βιταμίνη D, ε και K. Αυτές οι βιταμίνες πρέπει να τις παίρνουμε με κάποιο λιπαρό γεύμα για να απορροφηθούν καλά και πρέπει πολύ να προσέξουμε να μην κάνουμε υπερκατανάλωση σε αυτές τις βιταμίνες, διότι αποθηκεύονται στο σώμα μας και μπορεί να προκληθεί οξεία τοξικότητα. Τώρα, τι πρέπει να κάνει κάποιος με αυτές τις πληροφορίες? Το πρώτο πράγμα, το πιο σημαντικό, είναι να ακολουθεί μια ισορροπημένη διατροφή, η οποία είναι πλούσια σε όσπρια, λαχανικά, φρούτα, καλές πρωτεΐνες και καλά λιπαρά. Και επίσης θα πρότεινα σε κάποιον να πάρει μια καλή πολυβιταμίνη και να τη χρησιμοποιεί καθημερινά. Αυτά, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Αν έχετε ανάγκη περισσότερη βοήθεια, δείτε το link στην περιγραφή.